μου, καλώς ήρθατε. Τι κάνετε, πώς είστε? Πολύ καλά, εγώ, εσείς? Μια χαρά, χωρίς πάρα πολύ άγχος σήμερα, έχω να σας πω. Από θέμα χρόνου, είναι η αλήθεια αυτή. Άρα είμαστε πάρα πολύ καλά. Δεν είμαστε πιεσμένοι και είμαστε και πιο χαλαροί, γιατί μετράμε αντίστροφα. Που είναι πάρα πολύ καλό. Διακοπές. Ναι, το διακόπτουμε, το κόβουμε και θα το δέσουμε μετά. Λοιπόν, το είχαμε κόψει στη μέση για το άγχος την προηγούμενη Πέμπτη. Να βάλουμε και τον κόσμο στη συζήτησή μας, να στείλετε τα μηνύματά σας πάνω σε αυτό το θέμα που ξεκινήσαμε από την προηγούμενη εβδομάδα. Μείναμε στο τι είναι αυτό που μας αγχώνει, μάλλον πώς σκεφτόμαστε την ώρα που αγχωνόμαστε, την ώρα που βιώνουμε το άγχος. Δεν είπαμε όμως πώς να το δουλέψουμε όλο αυτό. Ναι. Αν δουλεύετε. Βεβαίως δουλεύετε. Βεβαίως. Φτάνει να υπάρχει καλή θέληση και να δοκιμάσουμε. Ναι. Το άγχος εξαρτάται να το δουλέψω μόνο εγώ ή εξαρτάται και από τον περίγυρο μου? Σίγουρα αν είναι, εξαρτάται και από τον περίγυρο, όμως αυτό είναι μια πολύ μεγάλη παγίδα που όλοι λένε ότι εγώ είμαι αγχωμένος επειδή με αγχώνει ο σύζυγός μου. Μάλιστα. Εγώ είμαι αγχωμένη επειδή τρέχω τα παιδιά κτλ. Και είναι το μεγαλύτερο λάθος το ότι περιμένουμε πρώτα να φτιάξουν οι υπόλοιποι για να φτιάξω εγώ. Άρα να μην έχω προσδοκίες για τους άλλους, να έχω προσδοκίες από εμένα. Οι προσδοκίες είναι η μεγάλη συνταγή για την απογοήτευση και την αποτυχία. Διότι κάθομαι προσδοκώ ότι εγώ αφού φροντίζω εσέναν, πρέπει εσύ αντίστοιχα να με φροντίσεις εμένα και μετά πέφτει η απογοήτευση και αγχώνομαι διότι γιατί δεν με κατάλαβε η Κατερίνα και πάει λέγοντας. Το πιο σωστό είναι να γνωρίζουμε πρώτα έτσι 2-3 πράγματα τι μας αγχώνει για να μπορέσουμε, γιατί αν γνωρίζω τι με αγχώνει και πώς αγχώνομαι, τότε θα είναι πολύ πιο εύκολο και εγώ να μπω στη διαδικασία να το διαχειριστώ. Ναι. Και εντάξει, σε extreme περιπτώσεις πάντα υπάρχουν ειδικοί. Αλλά πολύ χρήσιμο να υπενθυμίσουμε ή να ξαναπούμε ότι αγχωνόμαστε όχι γιατί έχουμε πάρα πολύ δουλειά, αλλά γιατί αποφεύγουμε να κάνουμε κάτι το οποίο έχουμε να κάνουμε. Δηλαδή η αποφυγή είναι number one λόγος που κάποιος αγχώνεται. Γιατί ίσως να μην ξέρει να διαχειριστεί, ίσως να πρέπει να πάρει μία απόφαση, άρα δεν το κάνει, άρα αγχώνεται. Το άλλο είναι η ερμηνεία που δίνουμε, δηλαδή εσύ τώρα λες και εγώ πρέπει να μπω να δώσω, αν μπω να δώσω μία ερμηνεία, άρα μήπως η Κατερίνα βαριέται, μήπως η Κατερίνα και ερμηνεύω την στάση σου, η ερμηνεία που δίνω μου δημιουργεί ένα συνέστημα και ανάλογα με το συνέστημα που μου δημιουργείται, εγώ αντιδρώ. Άρα πάλι δεν πρέπει να περιμένεις από τον άλλο τι θα σου δώσει για να το νιώσεις εσύ το οτιδήποτε. Όχι. Ναι. Κάνεις ερωτήσεις. Ναι. Πλούστατα. Όντως. Είναι αλήθεια. Αυτό το κάνω εγώ, είναι αλήθεια. Ρωτάω ναι. Να ξέρω τι και πώς. Βεβαίως. Ναι. Και το άλλο είναι το μας αγχώνει το άγνωστο και προσπαθούμε πάρα πολύ να προβλέψουμε τι θα γίνει. Και συνήθως βασιζόμαστε στο τι έχει γίνει τις προηγούμενες στο παρελθόν, άρα προσπαθούμε να προβλέψουμε το μέλλον, βασισμένοι στο παρελθόν μας. Αυτό είναι, προκύπτει βεβαίως μέσα από τις σκέψεις μας, άρα οι σκέψεις μας μας αγχώνουν και πρέπει να προσέξουμε, να παρατηρήσουμε τι κάνουμε. Μήπως σκέφτομαι, γιατί την προηγούμενη φορά εγώ άργησα στο κανάλι και δεν μπόρεσα να είμαι στην ώρα μου, άρα και αυτή τη φορά μήπως και να ξεκινήσω ξέρω 2 ώρες πριν. Άρα το τι προσπαθώ να προβλέψω το μέλλον και να ελέγξω το μέλλον, γιατί μας αρέσει ο έλεγχος. Να ρωτήσω κάτι. Επειδή είπατε πριν να πρέπει να προσδιορίσουμε το τι μας αγχώνει. Δεν υπάρχει και αυτό που λένε κάποιοι βάζουν μια ταπέλα. Είμαι αγχώδης τύπος. Άρα το γενικεύω και λέω ότι αγχώνομαι για όλα και τα πάντα, χωρίς όμως εγώ να κάτσω να προσδιορίσω τι ακριβώς είναι εκείνο που με αγχώνει. Όταν έχω αυτήν την οπτική, ότι είμαι αγχώδης τύπος και το ταπέλα. Ναι, δεν μπορώ να το διορθώσω όμως έτσι.
Μπορείς. Μπορώ πάλι. Με βοήθεια ειδικού σίγουρα. Ναι. Γιατί τι γίνεται, υπάρχουν εκεί έξω κάποιες πεποιθήσεις που λένε ότι γεννήθηκα έτσι. Ναι, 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 ναι. Έτσι είναι. Είναι οικογενειακό μας. Μου είπε χτες μια πελάτησά μου, είναι οικογενειακό μας. Όπως την κληρονομικότητα ένα πράγμα. Ναι, ωραία. Το έχουμε όλοι. Ναι, το έχουμε όλοι διότι ο ένας εκπαιδεύει τον άλλο. Ναι, ναι, όταν ζεις το ίδιο και όταν, σπίτι. Και όταν υπάρχει εκεί, να πω κάτι, το άγχος είναι συνώνυμο με το φόβο. Εντάξει, όμως, είναι πολύ πιο σεξι να πεις «Είμαι αγχωμένη». Παρά να πει, δεν μπορεί να δεις ένα CEO και να σου πει «Είμαι φοβισμένος που θα μπω στη συνέντευξη, στη συνάντηση». Ενώ αν σου πει «Είμαι αγχωμένος και τρέχω όλη μέρα», το καμιά φορά πιο σεξι. Ο κόσμος νιώθει και λίγο ότι κάνει κάτι ουσιαστικό το ναι, ότι είναι ναι, αγχωμένος. Ναι, είναι αγχωμένος γιατί έχω μπει σπουδαίος. Στην Άδο. Έχει... Ναι, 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 έχω άγχος δηλαδή, να τα πάω καλά. Ναι, δηλαδή προέκυψε από το 1980 που μπήκαν όλοι οι επιχειρηματίες στη Wall Street, οπότε τότε ήταν εμφανιστήκαν κάπως εγωσομιαλισμένοι κύριοι, οι οποίοι μάλιστα έτρεχαν δεξιά-αριστερά, ναι, οπότε ναι. Από τότε, σας λέω, υπάρχουν άτομα τα οποία το λένε με καμάρι. Ότι είναι αγχωμένη. Πολύ σωστά όπως το είπες πριν. Ναι. Ενώ υπάρχει τρόπος να το διαχειριστεί κάποιος, γιατί το άγχος πρέπει να καταλάβουμε ενώ ότι αλλάζει την χημεία του εγκεφάλου και ό,τι εκκρίνει, οι νευροδιαβαστές που εκκρίνονται, σίγουρα δεν είναι οι καλύτεροι. Οι καλύτεροι. Δεν είναι προς το θετικό. Είναι καθαρά, αλλάζουν την πίεση, αρτηριακή πίεση, αλλάζουν τη λειτουργία του σώματος, την καρδία, ταχυπαλμίες, πνίξιμο, πονοκεφάλι, μικρανίες. Εδώ μας λέει ένας φίλος, θα το διαβάσω, ευχαριστώ που μπήκατε στη διαδικασία, έτσι. Συνήθως αργούνε λίγο και μέχρι να μου στείλουν τα μηνύματα τελειώνει και ο χρόνος. Το άγχος, λέει, δεν είναι πάντα αρνητικό. Το άγχος σε ένα φυσιολογικό βαθμό ενεργοποιεί τον άνθρωπο. Το πολύ άγχος όμως αποδιοργανώνει και το μακροχρόνιο άγχος εξαντλεί νοητικά και σωματικά τον άνθρωπο. Υπάρχουν στάδια. Τι λέει? Μάλιστα. Το δημιουργικό άγχος, φαντάζομαι, ναι, θα λέει ο φίλος. Το θέμα είναι ότι αν είναι δημιουργικό το άγχος και υπάρχει μια πίεση για να παράξω κάτι, μπορεί με να παράξω, αλλά με τι ορμόνες το παράσω. Καταλάβατε, δηλαδή, ναι, αν εγώ πιστεύω ότι κάτω από πίεση λειτουργώ καλύτερα, ο εγκέφαλος μου εκκρίνει όλες αυτές τις τοξίνες, εγώ δηλητηριάζομαι εσωτερικά, αλλά είμαι στην ώρα μου στο να παραδώσω ένα deadline. Και με κάνει πράγμα παραγωγική. Όχι, καλύτερα να είμαι σε καλή φόρμα, σε καθαρό μυαλό, γιατί τι γίνεται, το άγχος, οι νευροδιαβαστές θολώνουν το μυαλό, δεν μπορώ να σκεφτώ καθαρά. Ναι, υπάρχουν στάδια, συμφωνώ απόλυτα, είναι όμως να έχω καθαρό μυαλό, δομημένα τι έχω να κάνω, για να μπω. Υπάρχουν τρόπους να ξεγελάσουμε το μυαλό μας. Δηλαδή, αν έχω να κάνω 15 πράγματα, να σκεφτώ τα πρώτα 3 στην αρχή, να τα γράψω και κάτω χειρόγραφα, γιατί γίνεται νευροσχεδισμός. Μόλις τα κάνω, το τικ το μυαλό λέει. Εγώ το διαγράφω. Μπράβο, το μυαλό σου λέει, μπράβο, η Κατερίνα κατάφερε το πρώτο, πάμε για το δεύτερο. Και τα στάδια που υπάρχουν, αν τα ρυθμίσουμε, τότε μένει το άγχος, γι' αυτό και τουλάχιστον εγώ στο γραφείο θα διαχειριστώ το άγχος με τον πελάτη μου και μετά θα του μάθω τεχνικές, ναι, για να κρατά το άγχος χαμηλό. Χαμηλά. Γιατί όπως είπε ο τηλεθεατής, είναι ότι θα είναι το άγχος, μετά θα γίνει ανησυχία, μετά θα γίνει κρίση πανικού και μετά θα γίνουν οι φοβίες. Αυτό υπάρχει εξέλιξη. Βεβαίως υπάρχει εξέλιξη. Αυτό να το κρατήσουμε για το καλοκαίρι. Ποιο είναι το μήνυμά σας για το καλοκαίρι, έτσι κλείνοντας? Το καλοκαίρι είναι όσο πιο χαλαρά μπορούμε. Ναι. Και όσο να αφήσουμε, να μάθουμε, σαν, ας πούμε, έρχεται μια σκέψη αρνητική κτλ. Ένα cancel. Άκυρον και μένω στο παρόν. Control Alt Delete. Τελεία. Για να σβήσει η οθόνη μας για λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, τέλεια, κυρία Μαλούπα. Να είστε καλά. Και εσείς, καλή συνέχεια. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Σίγουρα. Καλό καλοκαίρι. Επίσης. Λοιπόν,